Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα G-Van Trip. Σήμερα αλλάζει λίγο η σύνθεση. Αν και συνήθως με βλέπετε να εξερευνώ τα πάντα μόνη μου, αυτή η εξόρμηση στους καταράκτες της Νεμούτας ήταν η τέλεια αφορμή για να πάρω μαζί μου την πιο ξεχωριστή παρέα, τους γονείς μου. Θέλησα να μοιραστώ μαζί τους αυτήν την ελληνική ζούγκλα και να σας δείξω ότι η περιπέτεια δεν έχει ηλικία. Πάμε να ανακαλύψουμε μαζί αυτόν τον κρυμμένο παράδεισο της Ηλίας. Η διαδρομή προς την Νεμούτα περνάει μέσα από πευκό δάσος και η διαδρομή είναι πανέμορφη. Τώρα είμαστε πάνω από τον Αλφαίο ποταμό. Περνάμε τη γέφυρα και περνάμε από τον Αλφαίο απέναντι και πηγαίνουμε προς Αρχαία Ολυμπία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε και τα μορφία τώρα. Είμαι στο φράγμα του Αλφιού, στο νομό Ηλίας. Ο Αλφιός είναι ο μεγαλύτερος ποταμός της Πελοποννήσου. Έχει μήκος 116 χιλιόμετρα περίπου. Οι πηγές του Αλφιού είναι στην Κάτω Ασία, στην Αρκαδία, στον Ταΐγετο. Εκβάλλει στο Ιόνιο Πέλαγος, στον κόλπο της Κυπαρισίας. Ο ερήμανθος είναι παραπόταμος του Αλφιού, όπως επίσης και ο Λούσιος, ο Λάδωνας και ο Ελισσώνας. Εδώ βλέπετε και το φράγμα. Η διαδρομή είναι μέσα στους ελαιώνες και στο πευκό δάσος. Εδώ, πάνω στη διαδρομή, συνάντησα και κάποιες κουμαριές. Και ρίγανη. Α, τι ωραία. Να πάμε μερικά. Κουμάρα. Βασικά έχει αρκετές κουμαριές. Και πάμε ωραία φρούτα. Τέλεια. Τέλεια. Η διαδρομή είναι πανέμορφη. Είναι χωματόδρομος πολύ καλά στρωμένος όμως. Εάν θέλετε μπορείτε να αποφύγετε το χωματόδρομο και να πάρετε το δρόμο για το χωριό Νεμούτα που είναι άσφαλτος. Η ανάπτυξη των καταρακτών είναι έργο των ντόπιων.
Πριν από μερικά χρόνια η περιοχή ήταν τελείως άγνωστη. Οι κάτοικοι του χωριού με δική τους πρωτοβουλία καθάρισαν τα παλιά μονοπάτια και άνοιξαν τη διαδρομή και έτσι ο κόσμος μπορεί να δει αυτό το θαύμα. Στην ευρύτερη περιοχή, στις ρεματιές Χαρατσαρίου και Άμπουλα, υπάρχουν πολλοί καταράκτες. Οι περισσότεροι βέβαια δεν είναι εύκολα προσβάσιμοι, αλλά οι 8-10 που βλέπουν οι επισκέπτες είναι οι πιο εντυπωσιακοί. Κατά μήκος σχεδόν όλης της διαδρομής έχουμε δίπλα μας το ποταμό Ερήμανθο. Έφτασα στο σημείο δίπλα στον Ερήμανθο τον ποταμό, όπου ξεκινάει το μονοπάτι για τους καταράκτες. Ερήμανθος ποταμός και πάμε προς τον καταράκτη Αγίου Ιωάννη. Υπάρχουν δύο καταράκτες εδώ. Όχι τριπότα, μια τρυπόταμα, έτσι. Ναι, Γιατί βγήκουν και τα χίλια ποτάμια εκεί κάτω, και 1119 χιλιόμετρα. περάσαμε τη γέφυρα και έχουμε πάρει το μονοπάτι που μας οδηγεί στους καταράκτες. Ο καταράκτης του Αγιάννη είναι πολύ εντυπωσιακός γιατί πέφτει από μεγάλο ύψος και στη βάση του δημιουργείται μία μικρή λίμνη. Οι καταράκτες πέφτουν από ύψος 15 έως και 40 μέτρων. Επίσης πολύ εντυπωσιακός είναι και ο καταράκτης της Σουφάλας που θα τον δούμε στη συνέχεια. Είναι πολύ εντυπωσιακός γιατί έχει πάρα πολλά βρύα και κισό και δίνει πολύ έντονα την αίσθηση τροπικής ζούγκλας. Το μονοπάτι πηγαίνει παράλληλα με τον Ερήμανθο ποταμό. Εδώ, σύμφωνα με τη μυθολογία, έπιασε ο Ηρακλής τον Ερημάνθιο Κάπρο. Δεν είναι πολύ όμορφο, μαμά, εδώ? Κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του στοιχεία και ενδιαφέροντα. Έτσι. Άχι. Εδώ επίσης θα συναντήσετε πολλά πέτρινα γεφύρια και παλιούς νερόμυλους. Εκμεταλλεύονταν τη δύναμη του νερού για να αλέσουν το σιτάρι τους και το καλαμπόκι. Είναι πολύ ωραία η διαδρομή, δίπλα στον ποταμό. Μπροστά μου θα συναντήσω δύο καταράκτες, του Αγίου Ιωάννη και της Σουφάλας. Επειδή δεν υπάρχει καλή σήμανση στο μονοπάτι, καλό είναι, εάν ενδιαφέρεστε να έρθετε να επισκεφτείτε αυτό το μέρος, να ρωτήσετε εδώ τους ντόπιους για το πώς θα προσεγγίσετε τους καταράκτες.
Τι όμορφα που είναι. Τι όμορφα. Εδώ υπάρχει μία πινακίδα που κάηκε με τη φωτιά που είχε πιάσει, μου είπε ο κύριος εδώ στο χωριό, και δείχνει πως στον πάνω δρόμο πηγαίνεις για τον καταράκτη της Σουφάλας. Στο κάτω μονοπάτι πηγαίνεις για το δεύτερο καταράκτη. Εδώ στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή, έχει περίπου 30 καταράκτες. 8 με 10 είναι οι πιο εύκολα προσβάσιμοι. Ακούω νερά, οπότε φτάνω μάλλον στον καταράκτη. Α, πανέμορφο. Ωραία. Πολύ όμορφο. Α, τι ονομικά, τι όμορφα. Εννοείται. Το κάτω μονοπάτι που σε οδηγεί στο δεύτερο καταράκτη. Το μονοπάτι έχει κλείσει εδώ με κορμούς. Μαμά! Ναι, ναι, καλά πας.
Όλα ευθεία. Στα νεφρά παντού. Δεν σ' άκουσα, μαμά μου, τι είπες? Αυτός είναι κάταργος. Κάτεργος. Κάταργος. Το οποίο το κάνει καλό στα νεφρά. Στην καρδιά πρώτα. Και στα νεφρά. Ακούω νερά, μάλλον πλησιάζω. Α, εδώ έχουν φτιάξει και ένα κιόσκι. Εγκαταλελειμμένο βέβαια. Ένα εγκαταλειμμένο κιόσκι. Και με τζάκι. Α, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορείς να ρίξεις να ανάψεις και τη φωτιά σου εδώ. Να ψήσεις. Έτοιμο. Α, απίστευτο. Είναι ωραία είναι. Κρίμα που έχουν εγκαταλειφθεί. Έτσι αυτό το μέρη. Να το σκιώ άλλο αυτό το μάθηση. Τον βλέπουμε από την απέναντι πλευρά. Α, καλά μορφή. Πολύ όμορφος και δεύτερος κατάλαβα. Η μαμά άρχισε να ανεβαίνει τις πλαγιές.
Τώρα πάμε στον τρίτο καταράκτη που θα επισκεφτώ σήμερα, που λέγεται η Πύλη του Παραδείσου. Και τώρα πάμε στον πιο ωραίο καταράκτη, κατά την άποψή μου. Στέρες, βάτα. Λατάνια. Η μαμά οδηγός μπροστά. Μονοπάτι. Το τερπνόν με τα κουρουφελί μου. Θα φάμε και χόρτα σήμερα. Η μαμά μαζεύει χόρτα. Φτάσαμε στο χωριό. Εκεί επένω που μας περιμένει και ο οδηγός, ο μπαμπάς. Πάμε. Ήταν τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τις οδηγίες που μου δώσατε. Να είστε καλά, πώς είναι η πίστη. Εντάξει. Το όνομα σας? Γιάννη. Γιάννης, Γεωργία. Να είστε καλά. Εμείς τις λέμε αυτές... Αγροκρεμίδες, όχι... αγριόσκολα. Πρασουλήθρα τα λέμε. Αυτά τα ξέρεις. Ναι. Άγρια τριανταφυλιά. Κράτεργος. Α, κράτεργος είναι αυτό. Ναι. Αν νόμιζα ήταν άγρια τριανταφυλιά. Αφέψουμε. Τραβάς τώρα, Ναι. Από άγριο τριανταφυλιές μάζευα. Ο Γιάννης έχει αυτό το μαγαζάκι εδώ που βλέπετε. Είναι καφενείο και ψισταριά, ο καταράκτης. Οπότε όταν βρεθείτε σε αυτό τον παράδεισο μπορείτε να καθίσετε να απολαύσετε και ένα ωραίο πιάτο φαγητό. Στην περιγραφή θα βρείτε και πληροφορίες. Τώρα σε αυτό το σημείο ξαναπερνάμε τη γέφυρα και πάμε να βρούμε το μονοπάτι για τον παράδεισο. Φτάνουμε στην καταράκτη. Πανέμορφα. Πανέμορφα. Και τώρα θα δείτε και τι λέγεται πύλη του Παραδείσου. Γιατί εδώ υπάρχει μία πύλη. Και μπαίνει στο Παράδεισο.
Καταλάβατε τώρα γιατί λέγεται πύλη του Παραδείσου. Γιατί είσαι στον Παράδεισο. Εδώ κάνουν κάποιες εργασίες στην Καταράκη και έχουν κρεμάσει κάποια σκοινιά. Τέλεια! Τέλεια! Δυστυχώς άρχισε να βρέχει πολύ. Αχ, είναι όμως πανέμορφα, πανέμορφα.
Επίσης θέλω να σας δείξω γιατί δεν έχουμε καθόλου πλάνα από drone. Το έφτιαξα όμως, οπότε προσεχώς θα έχουμε. Το τοπίο είναι μοναδικό όλες τις εποχές, αλλά πιστεύω ότι η καλύτερη εποχή είναι την Άνοιξη που έχει πολλά νερά ή και το καλοκαίρι για μια δροσερή βουτιά. Απλά με πολύ προσοχή γιατί τα μονοπάτια γλιστράνε πολύ. Επίσης, εάν βρεθείτε στην περιοχή, είναι πολύ ωραίο να επισκεφτείτε και το δριοδάσος της Φολόης, είναι ακριβώς δίπλα. Είναι το μοναδικό αυτοφυές δάσος με βελανιδιές στα Βαλκάνια και είναι πολύ εντυπωσιακό. Θα το επισκεφτούμε και μαζί. Κλείνοντας, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στη μαμά μου και στον μπαμπά μου που μου χάρισαν αυτές τις μοναδικές στιγμές. Ελπίζω να απολαύσατε αυτή την εξόρμηση στην Εμούτα όσο και εμείς. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να το μοιραστείτε με τους φίλους σας και να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε τα επόμενα διαμάντια. Μέχρι τότε να είστε καλά. Σας φιλώ.